Μαυρίδης είναι έτοιμος να κάνει τη μεγάλη βουτιά. Από πόσο ύψος? 23,5 και 2,5 μέτρα το βάθος. Και υποβρύχια διαφυγή. Και υποβρύχια διαφυγή. Πόσο μέτρων υποβρύχια διαφυγή? Όσο είναι, δεν επίκριση το κάνουμε. Απλά είναι τεχνικό. Λοιπόν, πάρε την κατάλληλη τέτοιο. Πάρε την κατάλληλη αναπνοή. Να δέσω δεν χρειάζομαι. Θέλω απλά να δέσω πολύ. Από εδώ τραβάω πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία λήψη από εδώ. Δέσε καλά τα τέτοια. Ο άλλος σοκαρίστηκε ο άλλος, κοιτάει, έρχεται προς τα δω. Δέσε καλά τα τέτοια σου. Ο άγγελος είναι πάνω. Ο άγγελος είναι εκεί. Ναι. Θα έχουν σοκαριστεί οι άνθρωποι να πούμε, εντάξει, ξέρεις πως φαίνεται από κάτω, στα ψήρα είσαι. Τους καταλαβαίνω εγώ, εντάξει. Δεν είναι κάτι. Όταν είσαι έτοιμος μου λες. Κάτσε λοιπόν, τα είναι θέμα του κορμονιού. Δώσου καλά τα παπούτσια. Ετοιμάζεται εδώ ο αθλητής μας. Ρεκόρντ Guinness. Είσαι έτοιμος? Εγώ είμαι εδώ. Εγώ, όταν μου πεις το OK, όταν μου πεις το OK, σημαδεύω το μέρος. ωραία. Έχει τεχνική εδώ πέρα, δεν είναι έτσι. Για πάμε. Μην μιλάς καθόλου. Είμαστε έτοιμοι. Ναι, ναι. Μπράβο ρε κομμάντο που βρήκε διαφυγή, παρακαλώ. Απίστευτος. Μπράβο. Τρομερή εκτέλεση. Μπράβο, συγχαρητήρια. Μπράβο, Παναγιώτης Μαυρίδης.